3 εύκολα σνακ που έφτιαξα για τα ζουζούνια, ώστε να γίνει η εβδομάδα μου λίγο πιο εύκολη. Λίγο πιο εύκολη, μην φανταστείς, γιατί είναι 4 τα ζουζούνια. Τους έφτιαξα ομελετίτσες και αυγά σε φόρμες για μαφίν. Τους έφτιαξα και αυτά τα τέλεια και κάκια με φρέσκο ανανά, αλεύρι ολικής, ελαιόλαδο. Δεν έχεις. Και δεν έχεις γιατί δεν σου έχω δώσει συνταγή. Θα στη γράψω κάτω από αυτό το βίντεο. Βασικά όλες τις συνταγές θα στη γράψω κάτω από αυτό το βίντεο. Που βλέπεις το βίντεο, έτσι, όχι όλες τις συνταγές που φτιάχνω. Τους έφτιαξα βρώμη με γάλα, κανέλα, τα ανακάτεψα τέλος πάντων και τα έβαλα σε ατομικά δοχεία. Τους έβαλα και γιαουρτάκι, μπήκανε και τα φρουτάκια, γιατί χωρίς φρουτάκια δεν πάμε πουθενά. Βλέπεις και τη Λιδία στο βίντεο που με βοηθάει για να τα φτιάξουμε, γιατί είναι καλό να βάζεις τα ζουζούνια στην κουζίνα να σε βοηθάνε. Σου τα δείχνω και εδώ να τα δεις πώς βγήκανε. Αυτά λοιπόν φτιάξαμε για αυτή την εβδομάδα.